Και συνεχίζουμε πριν το σχόλασμα με ό,τι μαζέψαμε μέσα από τα εργαλεία μας, τα υλικά μας μάλλον που έχουμε στην κάσα, και θα μιλήσουμε λίγο για τους μειωτές πίεσης και τι είναι ένας μειωτής πίεσης, ποια είναι η δουλειά του δηλαδή. Πρώτα απ' όλα, ένα μειωτή πίεσης μπορείς να τον ξεχωρίσεις από έναν αυτόματο πληρώσεως, ας το πούμε, γιατί οι περισσότεροι μειωτές πίεσης συνήθως στην παροχή για το μπαρόμετρο το έχουν από δίπλα, ενώ οι αυτόματοι πληρώσεως συνήθως το έχουν από εδώ, από το πλάι. Κάποιος φίλος με ρώτησε αν μπορείς να βάλεις έναν μειωτή πίεσης σε έναν π.χ. ξυλολέβητα. Εγώ προσωπικά δεν το έχω δοκιμάσει. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει, δεν πολύ γουστάρω τις πατέντες. Και από κάποια σχόλια που διαβάζω, λέει ο καθένας τα δικά του φυσικά, σύμφωνα με τα βιώματα που έχει. Αυτό το έχω βάλει, έχει χαλάσει, αυτό το έχω κάνει, έχει χαλάσει, αυτό είναι καλό, η τάδε μάρκα είναι καλή, η τάδε μάρκα είναι μάπα. Όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, για μένα το καλύτερο εργαλείο, το καλύτερο εξάρτημα, αδερφέ, είναι αυτό που πραγματικά μπορώ να αγοράσω. Υπάρχουν αυτόματοι πληρώσεως και μειωτές πίεσης από τα 17-20 ευρώ ανάλογα από πού θα το πάρεις. Μπορεί να φτάσει και τα 50 και τα 80 και τα 100 ευρώ. Το παν σε ένα εξάρτημα που θα βάλεις, πρώτα απ' όλα παίζει μεγάλο ρόλο η ποιότητα του νερού που θα περάσει από εδώ μέσα. Φυσικά καλό και σωστό θα είναι να μπει μία βάνα. Το πιο βασικό να έχουμε χώρο να βάλουμε όλα αυτά τα πράγματα. Φυσικά και το σωστό θα ήταν να βάλουμε και ένα φίλτρο κεντρικής παροχής που λέω πάντα εγώ. Τα έχω πει πολλές φορές, όταν αυτά τα φίλτρα τα βλέπω σε εγκατάσταση καλοριφέρ τρελαίνομαι. Τα φίλτρα κεντρικής παροχής, η θέση τους καλό θα είναι να μπαίνουν οριζόντια και να βλέπει προς τα κάτω το ποτηράκι του με το σιτάκι για να μπορείς να το καθαρίσεις. Αν το βάλεις έτσι, σε αυτή τη θέση, δεν κάνεις τίποτα, γιατί τα σκουπιδάκια θα ξαναγυρίσουν πίσω. Ή υπάρχει μια περίπτωση να σε βολεύει έτσι. Έτσι για μένα είναι λάθος και κανονικά η σωστή θέση του είναι εδώ. Και η σωστή του χρήση είναι για κρύα νερά, και άμα το ζητήσεις θα δεις ότι λέγεται φίλτρο κεντρικής παροχής ή κάπως έτσι. Φυσικά καλό θα είναι στην κεντρική παροχή, ειδικά μετά το υδρόμετρο, θα μιλήσουμε και για τα υδρόμετρα, φυσικά και θα είναι σωστό να μπαίνει το κλαπέ. Το κλαπέ έχει την ιδιότητα ότι όταν θα περάσει το νερό μου ανοίγει όλη την παροχή και μετά, αν για κάποιο λόγο κοπεί το δίκτυο, γυρνάει πίσω το κλαπέ μας και δεν αφήνει το νερό να αδειάσει η εγκατάσταση του σπιτιού. Το κλαπέ, και αυτό η θέση του είναι, ειδικά στο κλαπέ μάλλον, η θέση του είναι μόνο αυτή, μόνο οριζόντια, μόνο έτσι δουλεύει. Μπορούμε να βάλουμε και βαλβίδες αντεπιστροφής. Την γνώμη μου την έχω πει άπειρες φορές για τις βαλβίδες αντεπιστροφής. Η θέση, η κατάσταση είναι αυτή. Από μία παροχή μισή ίντζα, για μένα δεν αφήνει ούτε το 1/3 σε όγκο. Βαλβίδα αντεπιστροφής, ανακάλυψα πρόσφατα και αυτές τις βαλβίδες αντεπιστροφές που είναι σε στυλ νίπελ ή μαστό ή πως το λένε αρσενικό πάσο. Τις έχω δουλέψει. Δεν γράφουνε μάρκα πάνω, μόνο 3/4. Από εκεί και πέρα, τι να πω, δεν ξέρω πόσο μπορεί να κρατήσει. Βαλβίδες αντεπιστροφής μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές που έχουν μεταλλικό έμβολο μέσα, ενώ η Τζιμπέριο είναι αγαπημένη μου μάρκα στις βαλβίδες, ή τουλάχιστον έτσι λέω εγώ. Το αξονάκι που έχουν μέσα είναι πλαστικό, ενώ σε κάποιες άλλες που βλέπω είναι μεταλλικό. Και αυτή εδώ έχει πλαστικό. Όπως με πήρε ένας φίλος τηλέφωνο σήμερα και μου λέει, από πού με πήρε κιόλας, μου λέει ήταν μονωμένες όλες οι σωλήνες, είχαμε μια ψηλοδιαρροή
Βλέποντας τα βίντεο όσο άρχισα να ξυλώνω τις μονώσεις για να φωνάξω τον υδραυλικό να βρει τη διαρροή και βλέπω παροχή, βαλβίδα αντεπιστροφής, κυκλοφορητή γιατί είναι 2 διαμερίσματα και μετά από πάνω ηλεκτροβάνα. Μου λέει πώς τα βλέπεις τα πράγματα, λέω άρχισα να γελάω πάνω σε αυτό. Βαλβίδα αντεπιστροφής για μένα, τι να πω, την αποφεύγουμε όσο μπορούμε. Η βαλβίδα αντεπιστροφής η δουλειά της είναι μία, για μένα. Η δουλειά της είναι μία. Να επιτρέπει να περνάει το νερό και να μην το αφήνει να γυρίσει πίσω και η χρήση της, η 9 στις 10, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη βαλβίδα αντεπιστροφής, είναι για κρύα νερά χρήσης. Εκεί που το βλέπω στο καλοριφέρ, δεν μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό ορισμένων. Συνήθως τις βαλβίδες αντεπιστροφής στη θέρμανση τη βάζουν όταν έχουμε ένα συλλέκτη και 2 κυκλοφορητές, να πηγαίνει όταν δεν θα δουλεύει ο ένας η μία η παροχή για να μην πηγαίνει το νερό διαφυσικής ροής, κάτι τέτοιο λένε. Εγώ ένα πράγμα ξέρω, αν θέλω να πετύχω αυτονομία βάζω ηλεκτροβάνα, δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ πριν μερικές μέρες ξύλωσα και αυτόν τον φανταστικό μειωτή πίεσης που ήταν εδώ στην κεντρική παροχή. Φυσικά υπάρχει μία βάνα με τρελό ρακόρ η οποία έχει φρακάρει εδώ και αρκετό καιρό. Μου λέει αυτή η βάνα δεν είναι καλή, εκείνη η βάνα είναι καλή, αυτή η βάνα δεν είναι καλή. Έρχεται η ώρα και αυτή η βάνα έχει φρακάρει και δεν λέει να ξεφρακάρει με τίποτα. Μάρκα Μπουκάτι νομίζω, ιταλική είναι, που τις Μπουκάτι τις θεωρώ πολύ ωραίες βάνες. Κοίταξε όμως τι γίνεται μέσα. Αυτή έχει φρακάρει, ίσως με λίγο λάδωμα και τέτοιο να συνέλθει. Και εδώ έχουμε έναν μειωτή πίεσης που και αυτός είναι χαλασμένος, τεράστιος. Έχει μέσα το εμβολάκι, θα κάτσουμε μια μέρα έτσι να ξυλώσουμε, να δούμε πώς είναι ένας μειωτής ή ένας αυτόματος πλήρωσης και αν επισκευάζεται. Και φυσικά θα σας δείξω τώρα, δεν ξέρω αν μπορώ να το πετύχω, το τι συναντήσαμε μέσα. Αυτή είναι η κατάσταση, δες εδώ πέρα τώρα τι έχει συμβεί, δεν ξέρω αν φαίνεται, κάτσε να το δω. Αυτή είναι η κατάσταση που συναντάμε μέσα. Και παίζουμε εσύ τώρα, πού είναι ρε, και παίζουμε εσύ τώρα τι φταίει. Παίζουμε εσύ. Κάτσε να το, θέλω πολύ έτσι να το μοιραστώ μαζί σας. Εδώ είσαι. Αυτή είναι η κατάσταση που βλέπουμε μέσα. Πολλοί υδραυλικοί την έχουν συναντήσει και παίζουμε εσύ πώς θα περάσει από εδώ μέσα το νερό και μετά δεν με φτάνει το νερό και εδώ μιλάμε για μια παροχή, μια σύντζα στην αυτή και η μία ίντζα έχει γίνει να μην πω κι εγώ τι. Και φυσικά υπάρχει εδώ και μια βαλβίδα αντεπιστροφής που φυσικά έχει φρακάρει. Φυσικά υπάρχουν γαλβανιζέ εξαρτήματα που ο τετραπέρατος ούτε να καναβώνουμε δεν ξέρουμε. Και παίζουμε εσύ τα συμπεράσματα δικά σας, πώς θα περάσει από εδώ μέσα το νερό. Οπότε, πριν αποφασίσουμε και πούμε ότι αυτό δεν κάνει, εκείνο το εξάρτημα δεν κάνει και αυτό είναι καλό και εκείνο είναι κακό, ας δούμε πρώτα την ποιότητα νερού. Έτσι, μειωτής πίεσης. Ο συγκεκριμένος μπορείς να βάλεις την παροχή είτε από εδώ είτε από εκεί. Με τρελά ρακόρ φυσικά. Υπάρχει ένας μειωτής πίεσης της Jet Bros, πώς τη λένε, ελληνικής κατασκευής. Είναι στην ίδια φιλοσοφία με αυτόν εδώ τον αυτόματο, δηλαδή μοιάζουν και πολύ, μπορώ να πω ότι σαν αδερφάκια τα βλέπω τώρα που το βλέπω καλύτερα. Λες και πήραν το ίδιο καλούπι. Υπάρχει ένας μειωτής εδώ πέρα της FAR, Watts μάλλον, και αυτός παροχή εδώ, και υπάρχει και ένας μειωτής ελληνικής κατασκευής, το γράφει και ανάγλυφα πάνω, και έρχεται ο μάγκας αυτός που κατασκεύασε αυτόν εδώ τον αυτόματο πληρώσεως,
Από εδώ έχεις την επιλογή να καρφώσεις ένα μπαρόμετρο πριν το μειωτή, οπότε βλέπεις την πίεση που έρχεται από το δίκτυό σου, και εδώ μπορείς να καρφώσεις άλλο ένα μπαρόμετρο που σου λέει την πίεση μετά τον μειωτή πίεσης. Καθώς επίσης έχει και ένα διάφανο φιλτράκι που περνάει το νερό από εδώ μέσα, μπορείς με οπτικό έλεγχο να δεις αν έχει σκουπιδάκια και μπορείς να το ξεβιδώσεις, να το καθαρίσεις. Ένα άλλο που μου αρέσει πάρα πολύ στον συγκεκριμένο μειωτή πίεσης είναι, άκου τι σκεφτήκαν οι μάγκες, είναι ότι από έξω μεριά μου έχει πάσο 3/4 και ο μάγκας το σκέφτηκε και με έχει άλλο ένα πάσο από μέσα και στο κάνει 1/2. Ωραία. Ενώ ας πούμε σε άλλες μάρκες, τι να πω, δεν το συναντάμε παντού αυτό. Ο συγκεκριμένος δεν έχει παροχές δεξιά-αριστερά, έχει μόνο από πάνω, ελέγχεται από εδώ, πάνω στο χέρι πάλι. Ελέγχεται από πάνω, τι να πω, η επιλογή πάντα είναι δική σας, το τι μειωτή θα βάλεις δεν έχει σημασία η μάρκα, ό,τι βρει συνήθως παίρνουμε και ό,τι βρούμε στην ελληνική αγορά. Τι κάνει όμως ο μειωτής πίεσης? Ο μειωτής πίεσης συνήθως το max που μπορεί να σε κρατήσει στο δίκτυό σου είναι να τον ρεγουλάρεις μέχρι τα 6 μπαρ. Ένα πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι υπάρχουν ποιότητες σε μειωτές πίεσης και αυτό έχει να κάνει, λέει, στο πόσο μπαρ πίεση μπορεί να έρθουν στο μειωτή μου και πόσα μπορεί να δώσει. Δηλαδή υπάρχει και ο μειωτής πίεσης και ο αυτόματος πληρώσεως. Άκου τώρα τι γίνεται. Σου λέει ότι υπάρχει μειωτής πίεσης ή αυτόματος πληρώσεως που δουλεύει σωστά και μπορεί να δουλέψει όταν η πίεση του δικτύου είναι π.χ. μέχρι 12 μπαρ. Υπάρχουν μειωτές πίεσης που σου λέει ότι και 25 μπαρ πίεση να έχει το δίκτυο, αυτός μπορεί να στο στραγγαλίσει. Κατάλαβες? Κοίταξε να δεις τώρα που συντονίζομαι. Οπότε βέβαια θα μου πεις μπορώ να βάλω έναν μειωτή πίεσης κάτω στο υδρόμετρό μου, να πάω την πίεση στα 6 μπαρ και από εκεί και πέρα να βάλω και τον αυτόματο πληρώσεως να μου το πηγαίνει τα 6 μπαρ, να μου δίνει μέσα στο δίκτυο 1,5-2 μπαρ περίπου. Περίπου αυτή είναι η φιλοσοφία ενός μειωτή. Ο μειωτής έχει την ιδιότητα μέρα, νύχτα, χειμώνα, καλοκαίρι να σου κρατάει σταθερή την πίεση του δικτύου μέσα στο σπίτι σου, ανεξάρτητα από τι γίνεται έξω. Π.χ. τώρα το καλοκαίρι, τώρα το χειμώνα που δεν υπάρχει μεγάλη ζήτηση, εδώ στην περιοχή των Μουδανιών, άμα βάλουμε ένα μπαρόμετρο στο δίκτυο, μπορεί να μας δείξει 8, 10, 12 και 15 μπαρ. Όταν έχει καλοκαίρι και υπάρχει τρομερή ζήτηση, αυτά τα 10, 12, 15 μπαρ μπορεί να γίνουν 10, 8 και 6. Όταν είναι μέρα, η πίεση του δικτύου που υπάρχει ζήτηση μπορεί να είναι στα 6 με 8 μπαρ σε ηρεμία, γιατί υπάρχει ζήτηση. Η ώρα 2-3 τα ξημερώματα 5 που δεν χρησιμοποιεί σχεδόν κανείς νερό, μπορεί να φτάσει τα 10 και τα 12 μπαρ. Αυτή είναι η δουλειά ενός μειωτή πίεσης κεντρικής παροχής. Ναι. Καθάρισε τα εργαλεία και σχολάμε. Εν ολίγης, αυτή είναι η δουλειά ενός μειωτή πίεσης, δικτύου πάντα. Μπαίνει στην κεντρική παροχή κανονικά μετά το υδρόμετρο, γιατί δεν μπορούμε να παρέμβουμε. Πρέπει να φροντίζουμε εκ των προτέρων για ένα χώρο που μπορεί να μπει ο μειωτής πίεσης, να μπουν τα φίλτρα νερού. Δυστυχώς, στα περισσότερα παλιά σπίτια δεν το σκεφτόμασταν καν αυτό εμείς οι υδραυλικοί. Τώρα για μένα νομίζω επιβάλλεται. Πρέπει να υπάρχει ένας χώρος που γύρω στα 50 εκατοστά περίπου, να μην πω παραπάνω, που εκεί καλό θα είναι αν χρειάζεται να μπει ο μειωτής, να μπουν τα φίλτρα, να μπουν οι κεντρικές διακόπτεις, να μπουν.
γιατί όλα αυτά εδώ θα τα βλέπουμε σαν επένδυση, ούτως ώστε μελλοντικά να προστατέψουμε την περιουσία μας. Αυτή η κατάσταση που σας έδειξα και προηγουμένως είναι μια κατάσταση που τη συναντάμε όλα αυτά τα χρόνια, όλοι οι υδραυλικοί, σας βλέπω ανεβάζετε φωτογραφίες και αυτό μας δείχνει το τι έχει μέσα ένα δίκτυο ίδρευσης. Η κατάσταση είναι τραγική, μπορώ να πω, από εδώ μέσα να φανταστείς ότι περνάει το νερό, κάνεις μπάνιο εσύ, τα παιδιά σου, η οικογένειά σου, τα συμπεράσματα δικά σας, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Η κατάσταση μιλάει μόνη της και ας σταματήσουμε πολλές φορές που λέμε φταίει το εξάρτημα, φταίει το μηχάνημα, φταίει ο μειωτής, φταίει ο αυτόματος πληρώσεως, φταίνε όλα εκτός από μας. Το εκτός από μας είναι σχετικό. Σίγουρα βάζοντας οριχάλκινα εξαρτήματα όπου μπορούμε να βάλουμε, δεν θα συναντήσουμε αυτή εδώ την κατάσταση. Το οριχάλκινο εξάρτημα μας προστατεύει από τις σκουριές, δεν δημιουργείται σκουριά. Και από εκεί και πέρα, τι άλλο να πω, αυτά για σήμερα. Να μην σας κουράζω κι άλλο. Εδώ στα Μουδανιά δεν έχουμε τι να κάνουμε. Καθόμαστε και κάνουμε παρουσία τα προϊόντα ένα-ένα και ξεχωριστά. Μειωτής πίεσης για μένα είναι ένα καλό εξάρτημα. Μπορεί να μας βγάλει από πολλούς μπελάδες, γιατί όλα τα σπιράλ, όλα οι μηχανισμοί, τα φλωτέρ, μας λέει ο άλλος το φλωτέρ αυτό χαλάει γρήγορα και εύκολα. Φυσικά αν σε αυτό το φλωτέρ δεν του δώσεις κάτω από 4 μπαρ πίεση και μια καθαρότητα νερού κάτω από 300 ή 400 BBM, πώς τα λένε αυτά τα BBM, σίγουρα φυσικό και επόμενο είναι να χαλάσει. Θα μου πει Στράτο, πώς τα ξέρω εγώ τα BBM. Εντάξει, αυτά τα BBM, εγώ έχω πάρει ένα οργανάκι, το είχα βρει κάποτε. Κάποιος μου είπε ότι αυτά δεν μετράνε αξιόπιστα. Σας πληροφορώ ότι το δοκίμασα με μηχάνημα, γιατί έχω την τρέλα μου, με άλλο πιο ακριβό εργαλείο και σας πληροφορώ ότι μια χαρά μετράει. TDS, μετράει τα TDS του νερού, θα το δείξω και άλλη φορά. Ένα ωραίο εργαλείο, το πήραμε τζαμπαντάν, δεν είναι από τα Lidl βέβαια, και είναι σε ένα άλλο μαγικό κασελάκι που έχω εδώ μέσα, που θα σας δείξω, θα σας το κάνω μια ωραία παρουσία αύριο. Ένα αλφαδάκι μαγνητικό της όλα, και εδώ υπάρχει 1, 2, 3 αντιπληγματικά, έτσι, για να βρίσκονται. Θα τα πούμε αύριο. Καλό βράδυ για σήμερα. Από τη στιγμή που έχουμε την άνεση χώρου και χρόνου, θα τα πούμε εδώ μέχρι να βαρεθεί ο ένας τον άλλον. Την καληνύχτα μου. Έχεις να προσθέσεις κάτι? Καληνύχτα, Μάστορα. Καληνύχτα, Μάστορα.